Τη νύχτα, όταν όλα τα φώτα σβήνουν και ο άνθρωπος κλείνει τα μάτια του για να κοιμηθεί, οι κανόνες αλλάζουν και ο κόσμος ανοίγει σε άλλα πλάσματα που καραδοκούν στο σκοτάδι. Ένα από αυτά τα πλάσματα είναι η γνωστή σε όλους μας μόρα. Για αυτούς που δεν γνωρίζουν, η μόρα είναι ένα πλάσμα που σε επισκέπτεται στον ύπνο σου, συνήθως στη μορφή μιας πολύ άσχημης γριάς, με σκοπό να σου κάνει κακό. Συνήθως, όπως λέει ο μύθος στην Ελλάδα, με το να κάτσει στο στήθος σου και να αρχίσει να σε πνίγει, έτσι αργά, ή όπως είναι γνωστό σε άλλες χώρες της Ευρώπης, πίνοντας το αίμα σου. Η λέξη μόρα προέρχεται από την ελληνική λέξη μόρος, που έχει διπλή σημασία. Η μία είναι αυτή που, παρόλο που η λέξη μόρα είναι θηλυκού γένους, λέει πως η λέξη μόρος σημαίνει ο γιος της νυκτός, μα περισσότερα γι' αυτό παρακάτω. Η δεύτερη σημασία της, σύμφωνα με το βικιλεξικό, σημαίνει το προκαθορισμένο τέλος της ζωής των θνητών, η μοίρα, το πεπρωμένο, ο θάνατος, ο όλεθρος. Με λίγα λόγια, ο κακός ιονός. Αυτό συμβαδίζει τέλεια με την πρώτη σημασία της λέξης. Στην αρχαία μυθολογία βλέπετε ο Μόρος, ο γιος της νύχτας, ο αδελφός των τριών μοίρων, ήταν ένα πλάσμα που συμβόλιζε την επικείμενη καταστροφή, αυτή που οδηγούσε τους θνητούς στην θανάσιμη μοίρα τους. Υποτίθεται πως ούτε ο ίδιος ο Δίας δεν μπορούσε να αμφισβητήσει το Μόρο, που σαν τη μητέρα του τη νύχτα ήταν σκοτεινός και αόρατος στην εμφάνιση. Το να προσπαθούσε κανείς να ξεφύγει από την μοίρα του, που του υποδείκνυε ο Μόρος, είτε αυτός ήταν άνθρωπος ή θεός, έφερε μονάχα χάος ή καταστροφή στη ζωή του. Μαζί με τον θάνατο και τις κύρες, ήταν μία από τις οντότητες που απελευθερώθηκε από το κουτί της Πανδώρας και συμβολίζουν τον θάνατο με τον ομώνυμο Θεό, να συμβολίζει έναν ήσυχο και γαλήνιο θάνατο. Τις κύρες ένα βασανιστικό και επίπονο, ενώ ο Μόρος συμβολίζει τον θάνατο που θα ερχόταν στο κοντινό μέλλον. Εκείνον τον καιρό ήταν γνωστός και ως χαμός ή κατάρα. Τι σχέση έχει όμως ο μυθολογικός Μόρος με τη σύγχρονη γριά μόρα? Με το πέρασμα των χρόνων και την ανάμειξη διάφορων πολιτισμών, ο μύθος της μόρας σιγά σιγά άλλαξε. Βλέπετε, η μόρα είναι ένα φαινόμενο που καθημερινά βιώνεται από πολλούς ανθρώπους σε όλο τον κόσμο και ο κάθε πολιτισμός έχει τα δικά του πιστεύω για αυτήν. Μύθοι για αυτήν υπάρχουν από τα αρχαία χρόνια. Σε ευρωπαϊκές χώρες όπως και στην παλιά Αγγλία, Γερμανία, Νορβηγία, Ισλανδία, Σουηδία, Ολλανδία, Δανία, Γαλλία και πολλές ακόμα. Σε πολλές από αυτές τις χώρες η συμπεριφορά της μόρας είναι παρόμοια με αυτή των βρικολάκων ή των αρσενικών ίνκουμπους και θηλυκών σάκουμπους. Κακόβουλα πλάσματα που περίμεναν το θύμα τους να κοιμηθεί για να τρυπώσουν στο δωμάτιό τους και να του ρουφήξουν το αίμα. Σε άλλους πολιτισμούς το φαινόμενο της μόρας προκαλούνταν από μάγισσες και την μαύρη τους μαγεία. Ο Νορβηγός βασιλιάς Vanlandis Sveigsson έχασε τη ζωή του όταν η φιλανδική μάγισσα Χούλντα του έριξε την κατάρα της μόρας. Ο βασιλιάς ξύπνησε τρομαγμένος στον ύπνο του και παραπονέθηκε πως κάτι πατούσε δυνατά στο στήθος του. Όταν οι άντρες του προσπάθησαν να τον πείσουν να κοιμηθεί, είπε ξανά πως αυτό το κάτι του τσαλαπατούσε τώρα τα πόδια και είδε πως ήταν έτοιμα να σπάσουν. Τότε άρχισε να ρουλιάζει για να παρακαλάει τους άντρες του να πιάσουν τα πόδια του πλάσματος, μα ήταν πλέον πολύ αργά γιατί αυτό το άρωτο όν του έλυσε το κεφάλι. Στις σκανδιναβικές χώρες φημίζονταν πως είχε τη μορφή ενός τεράστιου αλόγου που βρίσκονταν σε προχωρημένη αποσύνθεση. Αυτό το πλάσμα με την κατάλληλη επίκληση επισκεφτόταν το θύμα του το βράδυ και το έλειωνε στον ύπνο του. Στην Γερμανία υπήρχαν προσευχές για να αποφύγει στη μόρα και μία από αυτές είναι η εξής. Υπάρχουν δεκάδες ακόμα εκδοχές της μόρας. Αυτή που λέει πως είναι στην πραγματικότητα τα πνεύματα ζωντανών που αφήνουν το σώμα τους το βράδυ και τους βλέπει κανείς με το γυμνό μάτι να μοιάζουν σαν τρίχες μαλλιών, κομμάτια από άχυρα ή μικροσκοπικά έντομα. Μία άλλη λέει πως η μόρα παίρνει τη μορφή μιας νεαρής γυναίκας και επισκέπτεται τα όνειρα των αντρών για να τους βασανίσει γεμίζοντας τους πόθο και στη συνέχεια ρουφάει τη ζωή από μέσα τους. Είναι όμως κοινή πεποίθηση, όπου και να ρωτήσει, πως η μόρα τρυπώνει στο δωμάτιο του θύματος από την κλειδαρότρυπα και κάθεται στο στήθος του για να το στραγγαλίσει. Ο τρόπος για να της ξεφύγεις είναι με το να κοιτάξεις έξω από το παράθυρο, να σχεδιάσεις ένα σταυρό κάτω από το μαξιλάρι σου ή λέγοντας μια προσευχή πριν πας για ύπνο. Μα τελικά υπάρχει η μόρα. Και ποια είναι η γνώμη της επιστήμης? Βάσει της επιστήμης, αυτό το φαινόμενο λέγεται παράλυση ύπνου ή sleep paralysis. Σύμφωνα με το Wikipedia, η παράλυση ύπνου συμβαίνει όταν ο εγκέφαλος ξυπνάει μετά από κατάσταση REM ή γρήγορης κίνησης ματιών, αλλά η σωματική παράλυση να παραμένει. Αυτό έχει συνέπεια ένα άτομο να καταλαβαίνει το τι συμβαίνει γύρω του, αλλά να μην μπορεί να κινηθεί. Επιπρόσθετα, η κατάσταση αυτή μπορεί να επιφέρει υπναγωγικές παραισθήσεις, όπως να βλέπεις παράξενες ανθρωπόμορφες σκιές στο δωμάτιό σου, κάτι που όλοι έχουμε βιώσει κάποια στιγμή στη ζωή μας, και αν όχι, δεν αργεί η ώρα που μπορεί να συμβεί στον οποιονδήποτε από εμάς. Έχετε βιώσει εσείς ποτέ τη μόρα?